Εξομολογήσομαι Συ, Κύριε, εν όλη καρδία μου. Διηγήσομαι πάντα τα θαυμάσια Σου. Εμφρανθήσομαι και αγαλιάσουμε εν Συ, ψάλλω το ονόματί Σου ύψιστε. Εν το αποστραφήνε των εχθρών μου εις τα οπίσω. Ασθενήσουσι και απολούνται από προσώπου Σου, ότι επίησα στην κρίση μου και τη δίκη μου. Εκάθισας επί θρόνου, ο κρίνων δικαιοσύνην. Επετίμησας έθνεση και απόλυτο ασεβής. Το όνομα αυτού εξήλυψας εις τον αιώνα και στον αιώνα του αιώνος. Του εχθρού εξέλιπων έρεον φαί εις τέλος, και πόλεις καθήλες απόλυτο το μνημόσυνον αυτού μετήχου. Και ο Κύριος εις τον αιώνα μένει, ητήμασαν εν κρίση των θρόνων αυτού, και αυτός κρίνει την οικουμένην εν δικαιοσύνη, κρίνει λαούς εν ευθύτητη. Και εγέννητο ο Κύριος καταφυγή το πένητη, βοηθός εν ευκαιρίες εν θλίψεση, και ελπισάτωσαν επί Συ, υγινώσκονται στο όνομά Σου, ότι ούκα εγκατέλειπες τους εξητούντας σε Κύριε. Ψάλατε το Κύριο, το κατοικούντι εν Σιών, αναγγείλατε της έθνεση τα επιτιδεύματα αυτού, ότι εξητών τα αίματα αυτών εμνήσθη, ούκ επελάθετο της κραυγής των πενήτων. Ελέησόν με, Κύριε, είδα την ταπείνωσή μου εκ των εχθρών μου, ο υψών με εκ των πυλών του θανάτου. Όπως αν εξαγγείλω πάσας τες ενέσεις Σου, εν τες πύλες της θυγατρός Σιών, αγαλιάσομαι επί το σωτήριό Σου, ενεπάγησαν έθνη εν διαφθορά, ή επίησαν εν παγίδι ταύτη, ή έκρυψαν, συνελήφθη ο πούς αυτών. Γινώσκεται Κύριος κρίματα ποιών, εν της έργης των χειρών αυτού, συνελήφθη ο αμαρτωλός. Αποστραφήτωσαν οι αμαρτωλοί στον Άδην, πάντα τα έθνη, τα επιλανθανόμενα του Θεού, ότι ούκα εις τέλος επληστήσει το πτωχός. Η υπομονή των πενήτων ούκα απολύται εις τέλος. Ανάστηθη, Κύριε, μη κρατεούς το άνθρωπος, κριθήτωσαν έθνη ενώπιόν Σου. Κατάστησον, Κύριε, νομοθέτην επ' αυτούς γνώτους ανέθνη, ότι ανθρώποι ήσυν. Ήνατι, Κύριε, αφέστηκας μακρόθεν, υπεροράσεν ευκαιρίες εν θλίψεσιν. Εν του υπερηφανεύεστε, τον ασεβή εμπειρίζεται ο πτωχός. Συλλαμβάνονται εν διαβουλείς, εις διαλογίζονται. Ότι επενείται ο αμαρτωλός εν τες επιθυμίες της ψυχής αυτού, και ο αδικών ενευλογείται. Παρόξενε τον Κύριον ο αμαρτωλός, κατά το πλήθος της οργής αυτού, ούκα εξητήσει, ούκα έστειν ο Θεός ενώπιον αυτού. Βεβηλούνται οι οδοί αυτού εν παντή καιρό. Αντανερείται τα κρίματά Σου από προσώπου αυτού, πάντων των εχθρών αυτού κατακυριεύσει. Είπε γάρεν καρδία αυτού, ου μη σαλευθώ, από γενεάς εις γενεάν άνευ κακού. Ου αράς το στόμα αυτού, γέμη και πικρίας και δόλου, υπό το γλώσσαν αυτούν, κόπος και πόνος. Εγκάθητε νέδρα μετά πλουσίων, εν αποκρύφιστο αποκτήνε αθώων. Η οφθαλμή αυτού, εις τον πέννητα αποβλέπουσιν. Ενεδρεύει εν αποκρύφος λέων εν τη μάνδρα αυτού, ενεδρεύει το αρπάσε πτωχών εν το ελκύσε αυτόν. Εν την παγίδι αυτού ταπεινώσει αυτόν. Κύψει και πεσείτε, εν το αυτόν κατακυριεύσει των πενήτων. Είπε γάρεν καρδία αυτού, επιλέλεις το Θεός, απέστρεψε το πρόσωπον αυτού, του μη βλέπειν εις τέλος. Ανάστηθη, Κύριε ο Θεός μου, υψωθεί το ηχείρ Σου, μη επιλάθη των πενήτων. Ένε κινδύνος παρορίσεων ασεβής των Θεών. Είπε γάρ εν καρδία αυτού, ούκα εξητήσει. Βλέπεις ότι Συ πόνων και θυμών κατανοείς, του παραδούνε αυτούς εις χείρα Σου. Συ εγκαταλέλειπτο πτωχός, ορφανός Συ εις τα βοηθός. Σύντριψαν το βραχίωνα του αμαρτωλού και πονηρού. Ζητηθήσετε η αμαρτία αυτού, και ου μη ευρεθεί. Βασιλεύσει Κύριος εις τον αιώνα και στον αιώνα του αιώνος. Απολύστε έθνη εκ της γης αυτού. Την επιθυμίαν των πενήτων εισήκουσε Κύριος. Την ετοιμασίαν της καρδίας αυτών προσέσχε το ου Σου, κρίνε ορφανό και ταπεινό. Ή να μη προσθεί, έτη του μεγαλαυχήν άνθρωπος επί της γης. Αυτός ήταν ο ένατος ψαλμός. Ακολουθεί η μετάφραση. Μόλι μου, Κύριε, την καρδιά, θα Σε δοξολογήσω. Τα έργα Σου τα θαυμαστά, όλα θα τα ιστορήσω. Θα εφρανθώ και θα χαρώ με Σένα ύψιστε. Την ύπαρξή Σου θα μνήσω. Οι εχθροί μου όλοι θα υποχωρήσουνε, θα σκύψουν, θα εξαφανιστούν από μπροστά Σου. Το δίκαιο μου και την υπόθεσή μου υποστήριξες, όταν σε θρόνο κάθισες δίκαιου κριτή. Τους άλλους τους λαούς τους εξουθένωσες, ξολόθρευσες τον ασεβή, την ύπαρξή του για πάντα εξαφάνισες. Η εξόντωση του εχθρού ολοκληρώθηκε. Της πόλης του ισοπαίδωσες, κανένας πια δεν θα τη θυμάται. Ο Κύριος όμως μένει αιώνια, το θρόνο του για κρίση ετοιμάζει. Και αυτός την οικουμένη θα την κρίνει δίκαια, αμερόληπτα θα κρίνει τους λαούς. Ο Κύριος είναι η προστασία του φτωχού στους δύσκολους καιρούς στο καταφύγιο.
Κι όσοι την ύπαρξή σου ξέρουν, σε σένα ελπίζουν, Κύριε, γιατί δεν εγκατέλειψες αυτούς που σε ζητάνε. Ψάλτε στον Κύριο που μένει στη Σιών, κηρύξτε στους λαούς τα θαυμαστά του έργα. Επειδή τους θυμήθηκε, όταν την αιματοχυσία τιμώρησε, δεν ξέχασε τον καταπιεσμένο την κραυγή. Ελέησέ με, Κύριε, δες την κατάντια που με έφρανε οι εχθροί μου. Εσύ που με αποτραβάς από τις πύλες του Άδη, για να ιστορίσω στις Ιερουσαλήμ τις πύλες όλα τα έργα σου τα θαυμαστά. Θα αγαλιάσω για τη σωτηρία που εσύ μου δίνεις. Τα έθνη πέσαν μέσα στο λάκκο που έσκαψαν, μέσα στην κρυμμένη τους παγίδα πιάστηκε το πόδι τους. Ο Κύριος γνωρίζεται από τη δίκαιη που κάνει κρίση και παγιδεύεται ο ασεβής από των χεριών του το έργο. Στον Άδη θα επιστρέψουν οι ασεβείς, τα έθνη αυτά που το Θεό ξεχνάνε. Γιατί δεν θα λησμονηθεί ποτέ ο φτωχός, ποτέ δεν χάνεται τον δύστιχον η ελπίδα. Σήκω, Κύριε, ας μην υπερισχύσει ο άνθρωπος, και από σένα οι εθνικοί ας κριθούνε. Δώσε τους φόβο, Κύριε, οι ειδωλολάτρες ας νιώσουνε πως είναι άνθρωποι. Κύριε, γιατί στέκεσαι μακριά, στους δύσκολους καιρούς απουσιάζεις. Η πανουργία του ασεβή συνθλίβει το φτωχό. Στις πανουργίες που σκέφτηκαν μέσα σπαγιδευτούνε. Καυχήθηκε ο ασεβής για τις ψυχής του τις βουλές και ο πλεονέκτης βλασφημεί, καταφρονεί τον Κύριο. Στην έπαρσή του ασεβής καταφρονεί τον Κύριο. Διόλου δεν υπάρχει Θεός, είναι όλοι οι λογισμοί του. Στον οποιοδήποτε καιρό οι κόποι του αποδίδουν. Είσαι τόσο μακριά, δεν τρομάζει η κρίση σου, χλεβάζει τους εχθρούς του. Σκέφτεται, δεν θα κλονιστώ ποτέ, καμία δεν θα μ' αγγίξει δυστυχία. Κατάρα γεμάτο είναι το στόμα του και πανουργία και φοβέρα. Κάτω από τη γλώσσα του έχει την ανομία και την κακία. Στείνει ενέδρα έξω από τα χωριά, κρυφά να θανατώσει τον αθώο. Απ' τη ματιά του δεν αφήνει τον αδύνατο. Καραδοκεί κρυμμένος, όπως λιοντάρι στο λιμέρι του. Καραδοκεί να αρπάξει τον αδύνατο, στο δίχτυ του τον σέρνει. Λυγίζει, συσπυρώνεται, τον ρίχνει κάτω, με όλη τη δύναμή του πέφτει απάνω στους φτωχούς. Σκέφτεται, ξεχνάει ο Θεός, αδιαφορεί, δεν δίνει προσοχή. Σήκω, Κύριε και Θεέ, δείξα τη δύναμή σου, τους δύστιχους μην τους ξεχνάς. Ο ασεβής γιατί αψηφάει το Θεό, σκέφτεται πως δεν του ζητάς το λόγο. Αλλά εσύ, Κύριε, τα βλέπεις όλα, όχι μόνο τις εξωτερικές πράξεις του ανθρώπου, αλλά και αυτές τις σκέψεις και επιθυμίες της καρδιάς. Γνωρίζεις τόσο τους πόνους και τις θλίψεις του πτωχού, όσο και το θηριώδη θυμό του ασεβούς. Τα βλέπεις όλα για να παραδώσεις τη δικαιοσύνη στους ασεβείς. Στην δική σου όμως προστασία έχει ελπίσει και έχει εγκαταλευθεί ο πτωχός. Του ορφανού, εσύ είσαι βοηθός. Σύντριψε εσύ τη δύναμη του αμαρτωλού και του κακού. Τιμώρησε την ανομία του, ώστε να μην υπάρχει. Ο Κύριος είναι βασιλιάς αιώνιος και παντοτινός. Θα φανιστούν οι άπιστοι από τη γη του. Άκουσες, Κύριε, την επιθυμία των πτωχών. Κρατέωσες την καρδιά τους. Η προσοχή σου όλη για αυτούς. Θα δικαιώσεις ορφανά και καταπιεσμένους. Δεν θα μπορέσει πια να τους τρομοκρατήσει ο χωματένιος άνθρωπος.